μάγκε. Ο Τόνι έχει ένα γκολ μέσα στον Οτσόντο. Τα μάχτε λόγω, σάτι. Δεν είσαι εγγελζάτ. Μα δίκαιο έχω να είναι δίκαιο. Γιατί εμένα ο Τόνι δεν μας παίξει τα γκολάκια, τα βάζει πάντως και έτσι. Άρα είναι καλό. Το τόκα από δίκαιο τα βάζει ρε. Σαν μια λατέρνιστα και σαν μια πουτσα και εκεί μπαίνουν τα γκολ. Η ομάδα η Bayern δεν πληρώνει τζάμπα τα λεφτά. Αυτή πληρώνει για να βάζει ο Τόνι να βάζει γκολ. Fertig, egal wie das macht. Ob abseits war oder nicht. Der macht das Tor fertig. Τώρα, αν ήταν αδικία ή ατυχία για τον Άρη, gut. Αλλά αυτός έκανε το γκολάκι του fertig. Πάει σπίτι καλά, schläft gut. Ο Χαλκιάς sagt, hoffentlich sieht der Albtraum heute Nacht. Τα έξω γκολ του Αμπούνε. Ωραία, πούστε μου. Ist doch so, ganz ehrlich. Muss man echt die Wahrheit ins Auge sehen. Aber, wie gesagt, Χαλκιάς έπρεπε να φάει σήμερα κόκκινη κάρτα. Ναι, για. Καλύτερα να βάζει ένα αυτόν γκολ παρά τέτοια τέξι γκολ. Πάνω, ξέρεις, είπα και στο Σάκη, Τι είπες σήμερα? ο Άρης που έχει 5 πόντους πάντως παιδιά, δεν πέρασε και πέρασε αυτός, αυτοί οι πούσιες οι κάρες Σαράι με 4 πόντους και άλλοι τόσοι ομάδες πέρασαν με 5 πόντους, Ναι ρε μαλάκες, η Πράκα, τι στο διάλογο ομάδα να φύγει και περνάει ρε γάμο του. Άρης υπάρχει πολύ ομάδα. Δεν ήταν πολύ ομάδα, αλλά το πάλεψαν τα παιδιά, αυτό θα σε πω, εντάξει, την ομάδα εντάξει, και λέει και να περνούσαν θα χάναν το επόμενο παιχνίδι, εντάξει, αλλά περάσαν τόσες ελληνικές ομάδες, ο Ολυμπιακός είναι βάιτα, ο Παθηναϊκός είναι βάιτα, να δούμε τώρα ο ΑΕΚ αύριο τι έκανε. Η ΑΕΚ παρακαλώ, όχι ο ΑΕΚ. Το Πούτσο, να ξέρεις τον Πούτσο. Η ΑΕΚ θέλει ένα Ούλσιν, nein, die schauen jetzt so weiter, sicher. Nein, ένα Ούλσιν. Nein. Άμα χάσει η ΑΕΚ θα τη φάει σαν τον Άρη. Μαλάκα τον Παναθηναϊκό, ακούτε, τον Παναθηναϊκό το δίνει πότε, 50. Πόσο το μαλάκα και αντίαντα. 55, τον Παναθηναϊκό. Ναι, αυτό είναι δίδικο παιδί. Αλλά είναι στον Βάιτα, έχει. Κώστα. Έλα. Πες λίγο Τζαντέ. Τζαντέ πες λίγο. Αλεξάνδρα. Όχι, έτσι, το άλλο όνομα. Ζαζί. Το μαλάκα. Για καλά. Ζαντί. Μαλάκα είναι το Πούτσο είσαι. Αν στο φάκι το γέλιο μαλάκα του. Ο Τάτσα φάγει το ίσως του ρε. Αυτό ωραίο το πω, να φάγει το ίσως του μαλάκα. Χαλάρωσε ρε σφαγέ, το πίσες κιόλας μαλάκα. Λευρόν δεν είναι άλλο μπάσκετ. Πάμε θα κοιτάξω. Είχε λίγη δεν πειρούσει. Για ξαναβρέσκεις τα. Εντάξει, τελείως χαλαρώσαμε. Αλλά πώς ήξερα ότι όταν το πεις θα γελάσεις, θα ήξερα αυτό πλέον. Ποιος θα πάει ρε, Κώστας. Ποιος θα πάει στο χώρο το Σαββάτο. Εγώ θα πάω. Παιδιά, πού είναι ο χώρος ρε. Εκεί που λένε τα πείματα, Χάρη, έτσι πρέπει αδερφής. Πού είναι? Εκεί που λένε τα πείματα, δεν ξέρω. Τα πείματα λένε Το κάνει τέτοιο. Εκεί που λέγαμε κι εμείς, Χάρη. Πού ξέρω εγώ, εκεί που λένε τα πείματα εκεί ήταν. Το χορό στη Ερηνή είναι. Ναι. Εγώ θα πάω το χώρο. Λευτέρη του. Εγώ ναι, αλλά στο ΑΚΑ σιγά και μην έχει χώρο μαλάκα. Δεν έχει καθόλου χώρο εκεί. Ναι. Σίγουρα από τις τελευταία χρόνια θα γίνει ρε. Εκεί στο Κατόρις και θα γίνει σίγουρα. Ναι, δεν ξέρω, κάτι με είπε η δεσπή του Χάρη, αλλά δεν ξέρω, δεν κατάλαβα. Γιατί δεν ξέρω πού είναι το μέρος. Κανένα άλλο. Θα δούμε. Τι να χορεύσουμε ρε παιδιά μας, έχω γάμισει η Γερμανία. Για χορό. Γιατί να χορεύσει και ζεμπικιά σήμερα, μα ανέβαζε και τέτοιο. Για να βάλουμε γκολ, Ναι. Ζεμπικιά μόνο του προβολούσαν μαλάκα. Σάντε, κάνεις καλή, Σαντέ. Σαντέ. Άμαλο, πώς πάρεις αυτό το πράγμα. Πού θα φύγει. Μάιστε. Μαλάκα αυτό. Να κλάσω ή να φωνάξω. Ο Χαλκιάς είναι κάτι κότα φόγλα. Νόμα φύγει. Αυτός η μαλάκα πουλιά στον αέρα κάνει. Δεν τον πούστη, μας χάλασε σήμερα. Όπως ο Νικοπολίδης με την Τουρκία. Ναι ρε μαλάκα. So war das heute, Alter. Τι είναι. Βαριόταν να παίξει.
Τώρα δεν φτάνει που είμαστε Τουρκοί. Φιάιν θα μας λέει και οι Γερμανοί. 6-0. Χάμα είναι. Η Γερμανία που δεν έχει τίποτα, γιατί ο Ολυμπιακός τους καθάρισε. Από μπροστά και από πίσω. Α, σήμερα έκανα πάλι τον Ολυμπιακό στη δουλειά μου. Με λέει, αγιά, Ολυμπιακός, como te σου κάνει Mannschaft, σου weiter und so, gell. Και λέω εγώ, παιδιά, weißt, ihr könnt sagen, was ihr wollt, aber die haben gegen Bremen gewonnen, weißt, und die sind weiter. Die ξέρετε τι λένε, es war nur ein guter Tag für denen, gell. Και σου λέω, wie kann es sein, da haben sie ja 2 gute Tage gehabt. Και 3-0, όχι 1-0 και βλακίες. Nein, ήταν eben 2, jetzt mal länger, ne. Ich so, ach, fick doch ihr Wichser, Alter. Ja, ich jetzt einfach leichte 10, dass griechische Mannschaft besser als Deutsche ist. Ja, ne. 0,0, Alter. Aber ich bin stolz drauf, ganz ehrlich, auch egal ob so Olympiakos ist, weißt. Weil ich unterstütze gerne die griechische Mannschaft. Ich freue mich echt mit dem, weil die müssen echt unseren Namen ein bisschen, die griechische Liga echt ein bisschen hochbringen. Ah ja, natürlich. Auch der Panathinaikos, Panathinaikos ist Malakis. Egal welches Mannschaft es ist. Τώρα Ολυμπιακός, ich freue mich echt für jede griechische Mannschaft, ganz ehrlich. Die einzige που πάει ακόμα είναι ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός. Ναι, και στο FIFA 2009 μπορεί να είναι και η griechische Liga μέσα, κατάλαβε, γι' αυτό το λέω. Ναι, και στο Προέβο. Echt so, Marc, wir müssen die Wahrheit ins Auge sehen, weißt du, Mensch. Εγώ θα κάνω update στην griechische Liga. Κάνε και update, κάτι και mandate, ξέρω και εγώ. Großer Vogel. Kleine Vogel. Mittlere Vogel. Enormer Vogel. Enorm. Super Vogel. Super G, μαλάκα. Super G Vogel, Alter. Τάκη, θες πουτσα ρε. Πουτσα. Κάνε το βάλω, παιδιά. Να χθες τούτα, Alter. Το έχω ανοιχτό εδώ. Κάτσε. Τι ζητάς. Τι ζητάς. Η μουσική μ' αρέσει, πώς μ' αρέσει η μουσική. Κάτσε, περιμένετε λίγο. Τώρα. Έκανε άψκαση. Άσε κάτι πέντε λάδετε. Κολλάει ρε παιδί, δεν ξέρω γιατί όμως. Ξεκόλλα τώρα, ξεκόλλα το. Καιρό εκείνο, στο αδάμιστο παράθυρο, η πράξα στο προπατορικό να μάθημα. Αλλά όχι με τη μέθα. Κολλάει. Ξεκόλλα τώρα κι εσύ. Τι ζητάς. Ωραία, γιατί λάχεις τούτ, αλλά. Λάχεις τούτ. Το καιρό εκείνο, τώρα. στο αδάμιστο παράθυρο, η πράξα στο προπατορικό να μάθημα. Αλλά όχι με τη μέθα. Άκου τώρα, πόρε, άκου. Μευτέρη, άκου. Άκου. Χάρη, άκου. Άκου να κλείσει το κινητό μου. Τώρα. Τι ζητάς. Παιδιά, πρέπει να κλείσω, άντε ρε. Εσύ ρε. Μπράβο, σχολείο μαλάκα, τι. Άρα, πού στην μπακάλι. Και σε δούμε, σε βλέπω. Αδάμ, θέλω μήλο. Ρε, χειροτήσει το Λευτέρη να φύγει την παιδιά, άιτε, πώς είστε έτσι. Καλή το Λευτέρη. Καλή τα κούκλα. Καλή τα κούκλα. Καλή τα κούκλα.